το γόρι. Μην κλαις εδώ πέρα, κοίτα με. Κοίτα με. Τι σου είπα να κάνεις. Μου έχεις κάνει εδώ τις ζήμες. Σαν πούτσα μου τις έχεις κάνει. Τι συγγνώμη, μωρή. Λοιπόν, ανέβα πάνω. Βγάλε αυτό. Αυτό και αυτό και φύγε. Πάρε το πουλο, δρόμο. Σπίτι σου. Σπίτι. Στα αρχίδια μου για το παιδί σου, ρε. Στα αρχίδια μου, ρε. Μην κλαις. Μην κλαις. Σκατά είμαι. Σκατά είμαι. Μου τρως τα λεφτά. Μου τρως τα λεφτά. Την έχεις κάνει εδώ πέρα σαν τα μούτρα σου. Σαν τα μούτρα σου την έχεις κάνει. Φύγε. Φύγε. Μωρή, το πουλο. Δεν είμαι καλός, ρε. Δεν είμαι καλός, το καταλαβαίνεις. Φύγε από εδώ, σου είπα, με το καλό. Φύγε. Φύγε, σου είπα. Ας το κάνω, μωρή ξεκολιάρα. Στο είχα πει μία, στο είχα πει δύο την επόμενη φορά. Κάτσε εκεί. Κάτσε εκεί. Κάτω αυτό. Κάτω αυτό και το πουλο. Το πουλο στο σπίτι σου. Στο σπίτι σου, μωρή ξεκολιάρα. Έλα εδώ. Έλα εδώ. Φύγε από εδώ. Προχώρα. Εδώ. Ας το